Ροκ. Ροκ. Ροκ και blues. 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 Ροκ. Ροκ. Ροκ και blues. Blues. Blues επαφές. Μία μουσική εκπομπή που επιμελείται και παρουσιάζει η Λένα Στάθη. Κοντά σας μέχρι τις 10 η ζωντανή εκπομπή Rock και Blues επαφές με τη Λένα Στάθη. Στον ήχο είναι απόψε ο Βαγγέλης Αλεβίζος, ενώ στα 6396-940 και 6396-773 απαντά οι Beatles που είχαν παρακολουθήσει μία διάλεξη του Μαχαρίση Μαχές Γιόγκη και με τους Steppenwolf που τους ακούμε στο Rock Me. Φτάσαμε στο τέλος της απόψινής εκπομπής. Σε λίγο όπως πάντα η ΕΡΑ2 θα συνδεθεί με το BBC για τα διεθνή γεγονότα. Από τη Λένα Στάθη, τον Βαγγέλη Αλεβίζο που ήταν απόψε στον ήχο και την Αφροδίτη Κοσμά στα τηλέφωνα. Καλό βράδυ.